Καλησπέρισουμε τον κύριο Έψιμο Ηλία, όπου βρίσκομαστε στη νούμερο 1 Άγκος Σχολή, εδώ στην όμορφη Κος. Θα σας κλέψουμε λίγο από την όμορφη τελευταία χριστουγεννιάτικη εκδήλωση που έχετε σήμερα εδώ. Θα μας πείτε έτσι δύο λόγια, κύριε Έψιμε, πώς ήταν η χρονιά, πώς πήγαν οι μαθητές και τι είναι αυτό που σας είπαν. Η χρονιά κυλάει πάρα πολύ καλά. Το πρόγραμμα σπουδών έχει αυξηθεί πάρα πολύ καλά, έχει βελτιωθεί ακόμα περισσότερο όπως ήταν προβλεπόμενο. Δίνουμε τον καλύτερο μας σε αυτό καθημερινά, ώστε οι σπουδαστές μας με την υποστήριξη τη δική μας και των καθηγητών τους να έχουν το καλύτερο ποιοτικό αποτέλεσμα πάνω στο κομμάτι των σπουδών τους. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι που βλέπουμε ότι πραγματικά δίνοντας τους παραπάνω γνώσεις, τις παίρνουν και γίνονται ακόμα καλύτεροι επαγγελματίες, βοηθώντας και την τουριστική αγορά να ανέβει επίπεδο. Σήμερα βλέπουμε να σερβίρονται με ένα πάρα πολύ όμορφο μπουφέ, τον οποίο σίγουρα έχουν φτιάξει μαθητές εδώ. Εννοείται με τη συμβολή πάνω των καθηγητών τους, οι οποίοι δίνουν το καλύτερο σε αυτό για το αποτέλεσμα το οποίο είδατε και εσείς κάτω στην σχολή. Όπως και το κομμάτι που έχει να κάνει με τα κοκτέιλ, δίνουμε πάντα το κάτι διαφορετικό ώστε να βελτιώσουμε καθημερινά και κάθε χρόνο μάλλον την ποιότητα πάνω στο κομμάτι της εκδήλωσης αυτής, η οποία πλέον είναι καθιερωμένη. Είναι πραγματικά ένα δώρο για το νησί όπου υπάρχει αυτή η σχολή εδώ. Πολλοί γονείς σίγουρα δεν έχουν τα παιδιά μακριά τους. Είναι μια πολύ καλή κίνηση το να έχουμε μια τέτοια σχολή εδώ στην ΚΟ. Η ΑΝΚΟ ξεκίνησε από την ΚΟ. Έχει παράρτημα και στη Ρόδο και στην Καλλίνο. Μπορώ να πω ότι ναι, έχετε δίκιο. Έχουμε σπουδαστές και από τον τόπο μας και από άλλα νησιά της Δωδεκανήσου. Αλλά η μεγαλύτερη επιτυχία είναι ότι έχουμε και σπουδαστές από άλλα μέρη. Υπάρχουν πολύ δυνατές σχολές και εκεί. Από σπουδαστές δηλαδή που έχουν έρθει από την Αθήνα, από τη Θεσσαλονίκη, από την Πάτρα. Καθότι γνωρίζουν πλέον πάρα πολύ καλά σε όλη την Ελλάδα τη δουλειά που κάνουμε. Και αυτό μας δίνει εμάς ακόμα μεγαλύτερη δύναμη ώστε να επενδύουμε και να κάνουμε το ό,τι καλύτερο στο κομμάτι που έχει να κάνει με την εκπαίδευση. Για να μην σας κρατήσουμε μακριά από τους μαθητές σας και κλείνοντας, θα θέλαμε και τις ευχές σας για το νέο έτος. Εύχομαι πραγματικά μέσα από την καρδιά μου το νέο τους να είναι χαρούμενο και ευτυχισμένο, υγεία πάνω απ' όλα και οι άνθρωποι να είναι ενωμένοι, ώστε να ξεπεράνουν όλα τα προβλήματα.